Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πέμπτη σήμερα, 30 Ιουνίου, και όπως κάθε Πέμπτη στις 9 το βράδυ, μια ώρα για την ενημέρωσή σας γύρω από θέματα ιδιωτικής ασφάλισης που σας προσφέρει το κανάλι 9. Η ώρα ασφάλισης είναι η μοναδική εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση που ασχολείται με αυτό το σπουδαίο θεσμό της ιδιωτικής ασφάλισης, που είναι πάρα πολύ χρήσιμος, και το βλέπουμε και στις τελευταίες μέρες αυτά τα γεγονότα που βιώνει η χώρα, που δεκάδες καταστήματα καταστράφηκαν και θα έρθουν μετά οι ασφαλιστικές εταιρείες να καλύψουν αυτές τις ζημιές. Όπως κάθε Πέμπτη, μαζί μας είναι ο κύριος Ευάγγελος Σπύρου. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Και ο κύριος Κώστας Μπερτσιάς. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλεσμένοι μας απόψε δύο εκπρόσωποι του ασφαλιστικού κλάδου και ειδικά της διαμεσολάβησης. Είναι ο κύριος Γιώργος Καραβίας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Μεσητών Ασφαλίσεων. Και ο κύριος Δημήτρης Γαβαλάκης, αντιπρόεδρος. Καλησπέρα, κύριε Γαβαλάκη. Αντιπρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Συντονιστών Ασφαλιστικών Συμβούλων. Τι είναι αυτοί οι συντονιστές? Θα μας πει ο κύριος Γαβαλάκης σε λίγο. Είμαστε αυτοί που αγωνιζόμαστε για να κρατάμε τους ασφαλιστές δίπλα στους διευθυντές των ασφαλιστών. Πολύ σωστά. Και το ΣΕΜΑ τι είναι? Το ΣΕΜΑ είναι η Σύνδεση Μεσίτων Ασφαλίσεων στην ελληνική αγορά. Είμαστε μεσίτες, είμαστε η ανωτέρα βαθμίδα δράσης της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης και ασχολούμαστε κυρίως με εμπορικούς και βιομηχανικούς κινδύνους. Οι άνθρωποι που είστε κοντά στους πελάτες. Είμαστε δίπλα στους πελάτες και ιδιαίτερα σήμερα και χθες, που πραγματικά έχουμε ασφαλίσει πολλούς εμπορικούς κινδύνους και λόγω των ζημιών θεωρούμε ότι είναι η τιμή μας που μπορούμε και έχουμε καλύψει σωστά. Θα τα καλύψετε όμως αυτά τα καταστήματα ή είναι από τρομοκρατικές ενέργειες, οπλοκρατία και είναι κακόβουλες πράξεις ακριβώς και βανδαλισμοί οι οποίοι καλύπτονται. Και σήμερα συγκεκριμένα πάρα πολλοί συνάδελφοι. Δεν έχουν και το αντίστοιχο ασφαλιστικό πρόγραμμα. Έτσι. Εννοείται, διότι φροντίζουμε σήμερα, αυτός είναι ο κύριος ρόλος του μεσίτη ασφαλίσεων, να φροντίζει πραγματικά, κάνοντας ένα κάλυμα, μια ασφαλιστική κάλυψη σε ένα εμπορικό κατάστημα στο κέντρο της Αθήνας. Το κυρίαρχο θέμα το οποίο θα τον απασχολεί, πέρα βέβαια από τα πάγια τα οποία πρέπει να είναι σωστά τοποθετημένα, είναι να του δώσει κάλυψη για κακόβουλες και βανδαλισμούς, ώστε να μπορεί να είναι καλυμμένος σε μια τέτοια περίπτωση όπως είναι η χθεσινή και η σημερινή. Οπότε έχουμε δουλειά να πούμε τώρα. Αν συνεχίσει έτσι η ιστορία, κύριε Σπύρο, κύριε Καραγιώργο, σε λίγο θα χρεοκοπήσουν οι ασφαλιστικές εταιρείες. Κάθε μέρα, άμα γίνεται τέτοια ιστορία. Γι' αυτό υπάρχουν τις χθεσινές. Γι' αυτό όμως υπάρχουν. Για να είναι δίπλα στον πολίτη. Θα τα συζητήσουμε αυτά μετά. Πρώτα όμως να δούμε ένα βίντεο που ετοίμασε ο Κωστής Σπύρου. Είναι ένα βίντεο που είναι μια συζήτηση που έκανε με ασφαλιστές περιφέρειας. Η κάμερα της ώρας ασφάλισης για πρώτη φορά βρέθηκε στην ελληνική περιφέρεια και συγκεκριμένα στην Πάτρα. Και ο Κωστής Σπύρου συζήτησε με 4 ασφαλιστές της Αχαϊκής Πρωτεύουσας για το πώς βιώνουν αυτοί τον ασφαλιστικό θεσμό, τι λένε οι καταναλωτές της περιφέρειας και ποια είναι και τα προβλήματα των ασφαλιστών. Ας δούμε το βίντεο. Σήμερα από το νομό της Αχαΐας και την πρωτεύουσα την Πάτρα θα πάρουμε μερικές απόψεις από τους ανθρώπους της πρώτης γραμμής. Ανθρώπους πράκτορες και μεσίτες για το πώς είναι σήμερα τα πράγματα στην ασφαλιστική αγορά. Πώς αντιμετωπίζουν οι εταιρείες και τι προβλήματα βλέπουν. Είναι μια αμφίδρομη σχέση που πιστεύω πριν 2 χρόνια λειτουργούσε πολύ καλά, σε πολύ καλό βαθμό. Μετά όμως η Αθήνα είχε περισσότερες απαιτήσεις από εμάς, από την επαρχία γενικά. Την Πάτρα την είχε στο ίδιο επίπεδο που είχε και άλλες πόλεις. Ήμασταν μία από τις μεγάλες πόλεις, ένα μεγάλο αστικό κέντρο όπως λες, όμως οι εταιρείες έχουν αρχίσει να φεύγουν από εδώ, δυστυχώς, και οι ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες έχουν μείνει λίγες. Όσες είχαν υποκαταστήματα και εξυπηρετούσαν τον κόσμο, έχουν κλείσει τα μαγαζιά τους και εξυπηρετούν τον κόσμο κεντρικά από την Αθήνα, όπως μπορούν να τον εξυπηρετήσουν. Τη βλέπει σαν επαρχία. Και αυτό φάνηκε, θα σας πω τώρα γιατί. Γιατί μέχρι και προχθές έκλεισαν όλες οι εταιρείες οι μεγάλες που είχαν υποκαταστήματα στην Πάτρα, όλα τα καταστήματά τους. Όταν μια εταιρεία δεν υπάρχει στην επαρχία, δεν έχει έδρα στην επαρχία,
και κλείσανε πολλές εταιρείες στα υποκαταστήματά τους εδώ στην Πάτρα, φανταστείτε ότι η επαφή που έχουμε είναι πολύ δύσκολη. Παίρνουμε κάποια τηλέφωνα, δεν τα σηκώνουν. Και αν τα σηκώσουν, ίσως έχουν πολλή δουλειά, στέλνουμε το αίτημα, μας απαντάνε μετά από 5 μέρες. Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Όσες εταιρείες έχουν υποκατάστημα, μας διευκολύνουν πάρα πολύ τη ζωή. Και εμάς και των πελατών. Εμάς μας δημιουργούν τέτοιο πρόβλημα που δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μετά με την εταιρεία. Φανταστείτε ότι έστελνα εγώ σε μια εταιρεία, δεν θέλω να πω το όνομα, από αυτές που έκλεισαν τα γραφεία τους στην Πάτρα, φαξ, και τους έλεγα: σας παρακαλώ πάρα πολύ, είμαι ο Χρήστος ο Λεβιθόπουλος, ο τάδε τηλέφωνος, ο τάδε φαξ, πέστε σε κάποιο προϊστάμενο, σε κάποιο ειδικό, να επικοινωνήσει μαζί μου για να το πω το πρόβλημά μου. Δεν βρίσκω κανέναν ποτέ σε κανένα τηλέφωνο. Και δεν πήρα απάντηση ποτέ. Ευτυχώς υπάρχουν τα πρακτορία που κάνουν όλη τη λάτζα για τις ασφαλιστικές εταιρείες, και όσο ακόμα ζουν ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες, θα χτυπάει και η καρδιά της ασφαλιστικής αγοράς στην Πάτρα και πιστεύω και στις άλλες επαρχιακές πόλεις. Είμαστε μικρές εταιρείες. Δηλαδή εκδίδουμε εμείς συμβόλαια, εκδίδουμε πρόσθετες πράξεις, εκδίδουμε τις πράσινες κάρτες, και όχι μόνο στο αυτοκίνητο, μιλάω και για τους άλλους κλάδους, φωτιά, σκάφη. Άρα οι εταιρείες έχουν βγάλει ένα έξοδο από πάνω τους και το έχουν φορτώσει σε εμάς. Υπάρχει και η πώληση από τις εταιρείες μέσω ίντερνετ. Ναι. Αυτό πώς το βλέπετε εσείς? Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό. Φυσικά λέμε είμαστε Ευρώπη, αλλά Ευρώπη είμαστε μόνο στα χαρτιά. Το να μπει κάποιος στο ίντερνετ και να ψωνίσει κάτι, είτε είναι ασφαλιστικό προϊόν, είτε είναι προϊόν το οποίο υπάρχει στο εμπόριο, από ένα πουκάμισο μέχρι και ένα αυτοκίνητο σήμερα μπορεί να γίνει, πρέπει να μπορεί πριν να το έχει επιλέξει. Και όχι μόνο επειδή του προτείναμε την καλύτερη, τη φτηνότερη τιμή. Απαιτεί χαμηλά ασφάλιστρα και θέλει υψηλές υπηρεσίες. Δεν μπορεί όμως να τις βρει. Πρέπει ο πελάτης να έχει μια ασφαλιστική συνείδηση. Η ασφαλιστική συνείδηση δυστυχώς αντί να ανέβει το επίπεδό της, με κάτι διαφημίσεις που έχουν γίνει στην τηλεόραση τώρα από κάποιες εταιρείες που προτείνουν και να τις πούμε ασφάλειες ας πούμε του διαδικτύου, κάπως έτσι, ρίχνουν το επίπεδο. Μιλάτε για τις ασφαλίσεις μέσω ίντερνετ. Π.χ. Anytime. Δεν ξέρω. Θεωρώ ότι η ασφάλιση στην Ελλάδα στηρίζεται στις διαπροσωπικές σχέσεις. Είναι μια μόδα τώρα που έγινε αυτό με τις ασφάλισεις μέσω ίντερνετ. Μπορεί να ακολουθήσουν και άλλες εταιρείες. Νομίζω είναι κάτι εφήμερο. Μια αρπαχτή που γίνεται από τις εταιρείες, να μειώσουν τα έξοδά τους, να έχουν ένα πελατολόγιο, αλλά θα τους γυρίσει boomerang πιστεύω εγώ αργότερα, γιατί το service είναι δύσκολο. Τώρα με την direct ασφάλιση εκεί πέρα, δεν ξέρω και τι αποτελέσματα έχουν εταιρείες, δεν τα ανακοινώνουν, στο Μουγκό πάει. Δεν ξέρω αν έχετε εσείς άποψη γι' αυτό. Λοιπόν, αλλά μετά στο πρόβλημα είναι στον πελάτης. Γιατί άμα παίρνουμε κάθε μέρα τηλέφωνο και δεν μπορούμε να βρούμε άκρη. Με αυτή τη διαφήμιση που είχαμε μια κυρία που κλαίει γιατί ήρθαν τα ασφάλιστρα. Γι' αυτό σας λέω, θλίβομαι εγώ από αυτή την εταιρεία που επέλεξε αυτή τη διαφήμιση, τόσο μεγάλη εταιρεία με τόσο μεγάλο όνομα, να δείχνει ότι μια κλαίει η οικογένεια που ήρθε η ασφάλεια του εξαμήνου ή του έτους να πληρώσει το αυτοκίνητό της. Αλλά αν χτυπήσει έναν άνθρωπο και κλαίει ο άνθρωπος, είναι το παιδί το δικό μου ή το δικό σας, ποιος θα κλαίει τότε? Η ασφάλιση είναι μια υπηρεσία. Δεν πουλάμε, δεν είμαστε μαγαζί με υποδήματα. Δεν πουλάμε κατσαρόλες. Να τη δει ο πελάτης και να πει: «ΟΚ, μου κάνει, την παίρνω». Δεν είναι απλό, έστω και η ασφάλιση αυτοκινήτου. Δεν είναι απλό. Πρέπει να του εξηγήσεις του πελάτη ότι αν βάλουμε αυτές τις καλύψεις θα έχεις αυτό το όφελος. Όμως έχει και αυτά τα μείον. Έχει κάθε εταιρεία. Αυτά η εταιρεία μέσω online δεν τα εξηγεί στον πελάτη. Του λέει μέσω της χαμηλής τιμής κοιτάει να ψαρέψει πελάτες
χωρίς να δίνει το δικαίωμα στον πελάτη να ξέρει ότι αυτό που αγοράζει τι είναι. Αυτό που θα ήθελα, αν θα μπορούσε να γίνει, και δεν θα το ήθελα από τις ασφαλιστικές εταιρείες, θα το ήθελα από την πολιτεία. Πλέον τα προβλήματα που υπάρχουν και μαστίζουν τον τόπο δεν χρειάζονται τεχνοκρατικές γνώσεις πλέον. Χρειάζονται πολιτικές αποφάσεις. Η πολιτική απόφαση, δηλαδή αυτή που θα έλεγε σήμερα πάω να βοηθήσω μία αγορά που μαράζεται, είτε είναι ασφαλιστική είτε είναι οτιδήποτε άλλο, είναι να δούμε τι θέλει ο κόσμος, τι θέλουν αυτοί που ασχολούνται με αυτή την αγορά, τι θέλουν τα στοιχεία τα οποία τη συνθέτουν. Τι συμβαίνει όμως με την αντιμετώπιση των εταιριών προς αυτούς τους ανθρώπους? Εμάς μας έχουν παραπεταμένους στην επαρχία. Δηλαδή, ευτυχώς κάποιοι ξεκινήσαμε από το agency και εκεί μάθαμε, γιατί είναι σχολείο, ομολογουμένος. Τα πρακτορεία, φανταστείτε ότι οι εταιρείες ούτε καν ασχολούνται. Κοιτάνε το εύκολο κέρδος, δηλαδή φέρε μας παραγωγή. Μέχρι εκεί. Δίνουν σεμινάρια. Αυτό σχεδιασμός κάνουμε τόσα χρόνια. Εγώ δεν έχω ακούσει ένα σεμινάριο που να επενδύσει στην εκπαίδευση, να βάλει στο θρανείο τους πράκτορες ή τους ασφαλιστές μια εταιρεία, να τους μάθει 5 πράγματα, είτε κανόνες πωλήσεων, είτε σέρβις, είτε αντιρρήσεις, ξέρω εγώ κλπ. Αυτό σχεδιασμούς κάνουμε τόσο καιρό. Γνωρίζετε ασφαλιστές εδώ στην Πάτρα που να αφήνουν, ας το πούμε έτσι, το επάγγελμα λόγω αυτής της όλης κατάστασης? Γνωρίζω, αλλά δεν είναι από την πτώση της δουλειάς μας συγκεκριμένα. Είναι από κάποια παιχνίδια που είχαν κάνει και οι ίδιοι, από αυτά τα χρήματα που εισπράττουμε εμείς των πελατών μας και έκαναν κάποιες επενδύσεις υποτίθεται στο χρηματιστήριο. Κακοδιαχείριση, ας το λέγαμε έτσι. Ναι, δεν ήξεραν και έπαιξαν δηλαδή τα χρήματα των εταιριών με αποτέλεσμα οι εταιρείες να τα ζητάνε και να υπάρχει αυτή η διένεξη που τους αναγκάζει να φύγουν από το επάγγελμα. Τι είναι αυτό που σας κάνει να μένετε σε αυτό το επάγγελμα και να συνεχίζετε? Όταν είσαι πολιτής, τα αγαπάς το επάγγελμά σου. Ο πολιτής δεν είναι εύκολο να μείνει και να είναι καταξιωμένος αν δεν το έχει μέσα του. Αν έχετε ένα παράπονο έτσι που θα θέλατε να πείτε προς την Αθήνα, ποιο θα ήταν? Παράπονο δεν υπάρχει συγκεκριμένο. Εντάξει, το παράπονο μας το ξέρουν οι εταιρείες. Είναι μια σύμβαση που θέλουμε να έχουν να ισχύει για όλους τους πράκτορες, για όλους τους επαγγελματίες ασφαλιστές. Έτσι, γιατί γράφουν κάτι όρους μέσα που δεν ισχύουν. Έχω μια απορία, την έχω χρόνια αυτή την απορία. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό, το δικό μας συμβολέου που αναγράφεται σε όλα τα ασφαλιστήρια συμβόλαια όλων των κλάδων. Πού ωφελεί, γιατί πρέπει να το πληρώνει ο πελάτης? Εδώ στην πόλη της Πάτρας η σχέση του ασφαλιστή με τον πελάτη είναι ιδιαίτερη και πολύ προσωπική, θα λέγαμε. Αυτό συμβαίνει ίσως στις περισσότερες κλειστές κοινωνίες. Ό,τι προβλήματα έχουμε κι εμείς εδώ, τα έχουν και στο κέντρο. Στο κέντρο είναι πιο απρόστοπα τα πράγματα. Το κέντρο ευνοεί αλεξιπτωτιστές. Το κέντρο ευνοεί το ίντερνετ. Το κέντρο ευνοεί τον οποιοδήποτε θα σηκώσει το τηλέφωνο και θα παραστήσει όποιον είναι. Τα πρακτορεία, τα επαρχιακά, πολλές φορές έχουν μεγαλύτερη ζωή από ό,τι έχουν οι ασφαλιστικές εταιρείες. Βλέπεις ασφαλιστικές εταιρείες 2, 3, 4, 5, 10, 20 χρόνια, τέλος. Υπάρχουν πρακτορεία τα οποία έχουν 50 χρόνια. Από τον πατέρα στο γιο. Συνεχίζεται. Αν θα πω κάτι λάθος εγώ, θα το πληρώσω αύριο. Στο μεγάλο κέντρο θα φύγω από την Ηλιούπολη και θα πάω στο Εγάλεο. Ποιος θα με δει, ποιος θα με ξέρει. Εκεί χάνονται. Εδώ είμαι υποχρεωμένος να είμαι σωστός. Αν δεν είμαι σωστός, δεν θα με βγάλει από την αγορά η εποπτεία.
Δεν θα με βγάλει η Τράπεζα της Ελλάδας. Θα με βγάλει ο ίδιος μου ο πελάτης. Εδώ με γνωρίζουν, με ξέρουν. Ξέρουν αν πληρώνω τις ασφαλιστικές εταιρείες. Ξέρουν αν βοηθάω στην κομπίνα. Ξέρουν πόσα χρόνια. Και στο φινάλε θα μου χτυπήσουν την πόρτα. Ανοιχτά είναι ακόμα και τώρα, να μπουν μέσα να μου πούν το πρόβλημά τους. Οι ασφάλειες εγώ δεν πιστεύω ότι θα χαθούν. Τι εννοώ θα χαθούν. Στην κρίση πάντα από τα παλιά χρόνια υπήρχε μια άνθηση των ασφαλιών. Αρκεί να υπάρχει μια οργάνωση, όπως είπαμε, και την πολιτεία. Θεωρώ ότι οι ασφάλειες ζωής, τα συνταξιοδοτικά και η κάλυψη υγείας θα έχουν μια άνθηση τα επόμενα χρόνια. Κέρδος, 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 κέρδος. Σταθερότητα, όραμα, διαφάνεια, κερδοφορία, ευελιξία, κοινωνική ευαισθησία, εντιμότητα, εμπιστοσύνη. Συνεταιριστική ασφαλιστική. Είμαστε εσύ. Carglass επισκευάζει, Carglass αντικαθιστά. Γεια σας, είμαι ο Στέλιος από την Carglass. Νομίζετε ότι αυτό το χτυπηματάκι είναι ασημαντό? Ελάτε μαζί μου για να δείτε τι θα συμβεί. Με ένα δυνατό κραδασμό μπορεί να καταλήξει σε ρογμή. Εάν αυτό ήταν το αυτοκίνητό σας, η Carglass θα αντικαθιστούσε φυσικά το παμπρίζ. Αλλά αυτό θέλει χρόνο. Ελάτε στην Carglass αμέσως μόλις γίνει το χτύπημα για να επισκευάσουμε το παμπρίζ σας πριν χρειαστεί να το αντικαταστήσουμε. Διοχετεύουμε μια ειδική ρητίνη και σε 30 λεπτά το παμπρίζ είναι ξανά άθικτο. Και αν έχετε κάλυψη για θράψη κρυστάλλων, η επισκευή στην Carglass είναι δωρεάν. Μην περιμένετε μέχρι να είναι πια αργά. Καλέστε μας τώρα ή κλείστε ραντεβού μέσω ίντερνετ. Carglass επισκευάζει, Carglass αντικαθιστά. Έξυπνος στις μέρες μας είναι να ρωτάς. Για να δούμε. Μπορείς να διαλέξεις τράπεζα για τη μισθοδοσία σου. Εσύ το μισθό σου, πού τον καταθέτεις? Και τους στόχους μας για το 2011. Αυτό είναι το επιτόκιο. Και η γυναίκα σου που είναι στο δημόσιο. Αν αξίζει, το ρωτάς. Το ρωτάτε? Είναι έξυπνο να ρωτάς. Νέος λογαριασμός Α Μισθοδοσία με προνομιακό επιτόκιο και ειδικά προνόμια. Όλοι κερδίζουν κάτι παραπάνω από το μισθό τους. Α έξυπνα καταθετικά προϊόντα. Καταθέστε υπέρ σας από την Alpha Bank. Πόνος στη μέση. Voltaren Emulgel. Απορροφάται γρήγορα και οι περιοχές που πονούν έλκουν τη θεραπευτική του δύναμη. Σταματάει το πόνο και επιταχύνει τη φυσική αποκατάσταση. Voltaren Emulgel. Η χαρά της κίνησης. Μας εμπνέουν οι άνθρωποι που πέφτουν με τα μούτρα σε ό,τι τους παθιάζει. Μας εμπνέουν οι άνθρωποι που κάνουν λάθος και το αντιμετωπίζουν με χιούμορ. Οι άνθρωποι που τα παρατάνε μόνο όταν πάνε για ύπνο. Οι άνθρωποι που σκύβουν το κεφάλι όταν σκέφτονται την επόμενη κίνηση. Μας εμπνέουν οι άνθρωποι που έχουν μεγάλο πάθος για την επιχείρησή τους. Αυτούς στηρίζουμε στην Τράπεζα Κύπρου. Και θέλουμε και μπορούμε. Τελική φάση διαγωνισμού η Ελλάδα καινοτομή από τον ΣΕΒ και τη Eurobank. Δείτε τις πρωτοπόρες ιδέες που αναδεικνύουν την Ελλάδα. Προβλέψεις κάθε Τρίτη και Παρασκευή με τον Ελεύθερο Τύπο. Ο καλύτερος και πιο ψαγμένος οδηγός για το στοίχημα. Διαβάστε Κοράκι, Πλαϊνό, Τζογαδόρο, Golden Boy, Πανούργο, Φαντομά και Συνετό και Καλό σας ταμείο. Τρίτη και Παρασκευή προβλέψεις με τον Ελεύθερο Τύπο. Μην το χάσετε, θα χάσετε.
Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον το βίντεο, πιστεύουμε, για όλους σας. Κύριε Καραβία, ακούσαμε πάρα πολλά πράγματα από τους συναδέλφους σας στην Πάτρα. Προβλήματα επικοινωνίας με τις εταιρείες, το διαδίκτυο επίσης τους προβληματίζει. Τονίστηκε η ανάγκη διαπροσωπικών σχέσεων και ότι οι ασφαλιστές θα έχουν τον πρώτο ρόλο πάντοτε. Θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο με αφορμή αυτά και αν είναι περίπου ίδια και η κατάσταση στην Αθήνα ή υπάρχουν διαφορές. Πραγματικά η επαρχία, ειδικά η Πάτρα, μας έβαλε στον πυρήνα των προβλημάτων μας. Μας έβαλε, μάλιστα, θα έλεγα, αγαπητοί συνάδελφοι, θίξατε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο είναι το θέμα της επικοινωνίας. Να είστε βέβαιοι ότι δεν είναι η επαρχία η οποία έχει πρόβλημα επικοινωνίας με την Αθήνα. Όλοι οι συνάδελφοί μας έχουμε προβλήματα ακόμα και στην Αθήνα, μεταξύ Αθήνας και Αθήνας. Πραγματικά το μεγάλο στοίχημα της ασφαλιστικής εταιρείας, των διαμεσολαβούντων και των καταναλωτών σήμερα είναι το θέμα της ανταποκρισιμότητας. Επιτυχημένη ασφαλιστική εταιρεία είναι αυτή η οποία γρήγορα απαντά στα ερωτήματα των διαμεσολαβούντων, όπως και οι διαμεσολαβούντες απαντάνε γρήγορα στα ερωτήματα των καταναλωτών. Πιστεύουμε ότι αυτό το είδος, έχω την επιτάχυση, πιστεύουμε, έχει και την αγορά. Είναι ένα μεγάλο στοίχημα το οποίο πρέπει πραγματικά να το αντιμετωπίσουμε όλοι μας. Δηλαδή υπάρχουν θέματα εδώ στην Αθήνα. Υπάρχουν τεράστια θέματα στην Αθήνα. Δεν είναι θέμα ότι η επαρχία αδυνατεί να επικοινωνήσει με την Αθήνα. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα επικοινωνίας μεταξύ Αθήνας και Αθήνας. Δηλαδή οι ασφαλιστικές εταιρείες δεν είναι έτσι δομημένες για άμεση ανταπόκριση. Κύριε Βερτσιά, είναι ελάχιστες οι εταιρείες οι οποίες είναι δομημένες για γρήγορη ανταποκρισιμότητα. Για εμάς τους ασφαλιστικούς διαμεσολαβούντες, για όλη τη βαθμίδα της διαβάθμισης, ένα γρήγορο ναι είναι τόσο καλό όσο και ένα γρήγορο όχι. Αυτό έχει επιπτώσει και στις σχέσεις σας με τους ασφαλισμένους, αυτά τα προβλήματα, κύριε Γαβαλάκη? Είναι προφανές ότι όταν δεν υπάρχει γρήγορη ανταπόκριση, ο πελάτης θα παραπονηθεί στον ασφαλιστή του γιατί θα θεωρήσει αυτόν υπεύθυνο. Εγώ θα ήθελα όμως εδώ δηλαδή, εισπράτετε και εσείς σαν ασφαλιστική σύμβουλη, μια και είστε διευθύνων ασφαλιστικών συμβούλων, τέτοιου είδους προβλήματα? Συχνά εντοπίζονται και όντως θα συμφωνήσω με τον κύριο Καραβία ότι δεν είναι θέμα μόνο επαρχίας, είναι και Αθήνας. Όμως, δίνοντας συγχαρητήρια για το ρεπορτάζ, για το οποίο ήταν εξαιρετικό, θα ήθελα να πω ότι ήταν πολύ σημαντική μια φράση που την επισημάναμε την ώρα που έπαιζε το βίντεο, του συναδέλφου που είπε ότι εδώ στην επαρχία δεν περιμένεις να σε εποπτεύσει η εποπτική αρχή, σε εποπτεύει ο πελάτης γιατί δεν μπορείς να κρυφτείς. Έτσι πρέπει κάθε ασφαλιστικό σύμβουλος, κάθε διαμεσολαβών να αντιμετωπίζει τη δουλειά του και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο της κρίσης που μας έχει ανάγκη ο μέσος πολίτης να είμαστε δίπλα του, να ασχολούμαστε με τις ασφαλιστικές του ανάγκες, να προσπαθούμε να βρούμε την καλύτερη δυνατή λύση προσαρμοσμένη στα σημερινά οικονομικά επίπεδα, καλύπτοντας ακόμα μεγαλύτερες ανασφάλειες που δημιουργούνται από το ευρύτερο πλαίσιο. Εμείς πρέπει να δείξουμε το σημαντικό ρόλο που έχουμε σαν ασφαλιστικοί διαμεσολαβούντες. Θέλω να πω ότι εκτός από την εκπομπή που βγήκε σήμερα στην Πάτρα να έρθει σε μια επαφή, μήπως σκεφτήκατε να κάνετε κάποια ημερίδα, μάλλον να προτείνουμε εμείς σαν εκπομπή και θα την καλύπταμε σαν εκπομπή, να κάνατε μια ημερίδα στην Πάτρα, να κάλεστε όλη την Πελοπόννησο από Αγρίνιο μέχρι Καλαμάτα και να πάει ο ΣΕΜΑ εκεί και να μην περιμένετε να έρθουν οι άνθρωποι. Υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι σε όλη την... Κύριε Σπύρου, πραγματικά είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και η πρότασή σας πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Νομίζω ότι και η εκπομπή θα μπορούσε να συμβάλλει σημαντικά σε αυτή την προσπάθεια. Όχι μόνο ο ΣΕΜΑ, αλλά πιστεύω ότι όλη η Ένωση Ασφαλιστικών Διαμεσολαβούντων Ελλάδος, αυτή η προσπάθεια την οποία έχουμε κάνει όλα τα σωματεία μαζί, να είμαστε κάτω από μια ομπρέλα, κάτω από μια σφραγίδα. Μια καλή ευκαιρία. Υπάρχει τέτοια προσπάθεια, γιατί χρόνια τώρα ήσταν διασπαρμένοι σε 40 σωματεία. Θεωρούμαστε ότι είμαστε πολύ περήφανοι για την προσπάθεια την οποία έχουμε κάνει. Είμαστε στο τελευταίο στάδιο του νομικού προσώπου. Θεωρούμε ότι η Ένωση Ασφαλιστικών Διαμεσολαβούντων Ελλάδος είναι πλέον ένα γεγονός. Και πιστεύουμε ότι σύντομα θα έχουμε και το νομικό μας πρόσωπο, ώστε να μπορούμε να μιλάμε απέναντι στους οργανισμούς με νέο πρόσωπο, γιατί έχουμε κοινούς τόπους συνάντησης σε πάρα πολλά προβλήματα. Η ισχύς εν τη ενώση στην προκειμένη περίπτωση είναι ένα ζητούμενο πολλών ετών και πιστεύουμε ότι επιτέλους αυτό το γεγονός είναι πραγματικότητα και μπορούμε να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις. Πιστεύω και ο κύριος Γαβαλάκης θα... Ακριβώς, βάλαμε μπροστά όλα αυτά που μας ενώνουν, που είναι πολλά. Για την Πάτρα θα ήθελα να μου πείτε αν όχι μόνο για την Πάτρα, βεβαίως και συμφωνώ. Να πάρετε μια πρωτοβολία, να έρθουν άνθρωποι από το χωριό μου, από το Δίστρατο, από την Άρτα μέχρι την Καλαμάτα κάτω, και στα να Χανιά μαζευτείτε στην Πάτρα, γιατί η Πάτρα είναι η γέφυρα με την Ευρώπη. Είναι μια γέφυρα προς το μέλλον μας, κατά τη γνώμη μας. Και νομίζω ότι
Και πέρα από τους κλάδους έτσι που περισσότερο είδαμε από τους συναδέλφους που μιλήσανε γενικών ασφαλείων, και ο κλάδος ζωής έχει πάρα πολλά περιθώρια ανάπτυξης εκτός Αθήνας. Οι άνθρωποι εκεί έχουν ανάγκη τη στήριξη των εταιριών, οι συναδέλφοι μας. Ήταν αξιολογότατοι οι άνθρωποι. Ακριβώς. Έβλεπες τον τρόπο που εκφράζαν τη δομή του λόγου τους και το πώς σέβονται μέσα από τα λόγια τους τους πελάτες. Είπαν όμως, κύριε Καβαλάκη και κύριε Καραβία, μίλησαν για το ίντερνετ. Σαν ένα, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Δεν νομίζω τους ενοχλεί το ίντερνετ. Δηλαδή δεν νομίζω κάποιος από την Πάτρα πάει ασφαλίζεται με το ίντερνετ. Απλώς το έχουν ακούσει, εγώ αυτό εξέλαβα, ότι κάτι έρχεται, κάτι αλλάζει, θα χάσουν. Είναι έτσι, δηλαδή εσείς που το ζείτε εδώ. Μαζί με το ίντερνετ να βάλω και μια άλλη πλευρά. Είναι και ένας ανταγωνισμός που έρχεται από τις τράπεζες. Δηλαδή, εγώ έτσι το φαντάζομαι ότι οι διαμεσολαβούντες, οι κλασικοί διαμεσολαβούντες, ο ασφαλιστής με την τσάντα, να το πούμε έτσι, έχει δύο καινούριους ανταγωνιστές. Μεγαλύτερους ή μικρότερους, δεν το εξετάζω. Το ένα είναι το ίντερνετ και ο άλλος είναι η τράπεζα. Κοιτάξτε, θίγετε δύο θέματα τα οποία είναι μεγάλα σε όγκο, πραγματικά, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, τα πούμε όμως πολύ γρήγορα. Κοιτάξτε, το θέμα του ίντερνετ είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει αντιμετωπίσει στην Ευρώπη πάρα πολλά χρόνια πριν. Στην Ευρώπη έχουν διαχωρίσει την δραστηριότητα του ίντερνετ σε εταιρείες οι οποίες κάνουν απευθείας πωλήσεις στους καταναλωτές και σε εταιρείες οι οποίες στηρίζονται πάνω στη διαμεσολάβηση των φυσικών προσώπων των διαμεσολαβούντων. Άρα έχουμε μια διαχωριστική γραμμή των εταιρεών που ασχολούνται με απευθείας πωλήσεις μέσω του διαδικτύου και σε εταιρείες οι οποίες. Τι έγινε εκεί στην Ευρώπη, κύριε Καραβία, τι έγινε με το ίντερνετ, μεγάλωσε η πίτα. Μπήκαν πιο πολλοί πελάτες στην αγορά. Όχι, δεν μπήκαν. Δεν νομίζω ότι κλαπήκαν πελάτες από εσάς για να πάνε στο ίντερνετ. Ουσιαστικά θα έλεγα όχι. Αυτό που συμβαίνει και το οποίο πρέπει όμως να αναγνωρίσουμε όλοι μας, και πραγματικά και οι καταναλωτές και οι διαμεσολαβούντες θα πρέπει να αναγνωρίσουμε μια πραγματικότητα η οποία είναι η εξής. Έχουμε μια κοινωνία ανθρώπων η οποία είναι σε μια ηλικία 20 ετών, όπου αυτή η κοινωνία ανθρώπων σχετίζεται μεταξύ του διαδικτύου, αγοράζει ρούχα μέσα από το διαδίκτυο, αγοράζει τρόφιμα μέσα από το διαδίκτυο και εκ των πραγμάτων θα μπορέσει να αγοράσει και κάποια ασφαλιστικά προϊόντα. Όμως, τα ασφαλιστικά προϊόντα τα οποία μπορεί να αγοράσει μέσω διαδικτύου είναι σπαρτιάτικα προϊόντα. Όταν λέμε σπαρτιάτικα προϊόντα, μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο μπορεί να είναι στεγνό. Άρα δεν είναι απειλή για τον ασφαλιστικό διαμεσολαβητή το δίκτυο. Μήπως ανοίγει αγορά, δηλαδή αυτό που αγοράζει το φτηνό προϊόν, μετά πάτε εσείς και. Ακριβώς. Θεωρούμε ότι οι διαμεσολαβούντες στην ελληνική αγορά δεν έχουμε ακόμα εκμεταλλευτεί την δυνατότητα που μας δίνει το διαδίκτυο να αξιοποιήσουμε εμείς για δικό μας όφελος, φτιάχνοντας δικές μας ηλεκτρονικές πλατφόρμες που μπορούμε να σηκώσουμε όχι μόνο μια εταιρεία αλλά πολλαπλές εταιρείες και να έχουμε ίδιο. Υπάρχουν αυτά στην Ευρώπη, στις άλλες χώρες? Στην Ευρώπη υπάρχουν. Υπάρχουν brokers που πουλάνε direct. Υπάρχουν brokers οι οποίοι μάλιστα αυτοί έχουν μια δική ονομασία που λέγονται aggregators στην αγγλική ορολογία και πραγματικά είναι ξεχωριστή δραστηριότητα την οποία μπορούμε και εμείς κάποια ώρα να οθετήσουμε. Οι τραπεζίτες σας παίρνουν εδώ. Ο κ. Ζαβαλάκη και ο συνάδελφος έχει κάνει μια Όχι, ήθελα απλά να προσθέσω γιατί δεν πριν προχωρήσουμε για τους τραπεζίτες ότι προφανώς καταρχήν δεν είναι απειλή, διότι η σχέση ασφαλιστικού συμβούλου ή ασφαλιστικού διαμεσολαβητή με κάθε έννοια και πελάτη είναι αρκετά ισχυρή και στηρίζεται σε δομές πολύ πιο ισχυρές. Απειλή θα μπορούσε να είναι μια κακή πρακτική όταν μια πώληση δεν στηρίζεται στην ανάλυση των ασφαλιστικών αναγκών, όταν δεν υπάρχουν σωστές προϋποθέσεις. Αυτές ζητάμε και αυτές εμείς προάγουμε σεβόμενοι τον καταναλωτή και τον πολίτη. Οι τράπεζες δεν σας παίρνουν δουλειές ή δεν ξέρω σε ποιον να απευθυνθώ? Όχι, αλλήμον, επειδή ξεκίνησε. Δεν είναι μια, στην πούμε, μερική ασφάλιση και όχι κανονική? Δεν είναι μια παραπλάνηση ότι νομίζει ο άλλος ότι έχει ασφάλιση, αλλά δεν έχει στην ουσία? Ναι. Εσείς σαν ασφαλιστές, σαν μεσίτες, έχετε κάνει κάτι να καταλάβει ο κόσμος ότι όταν λέμε ασφάλιση bank assurance εννοούμε κάποιο μέρος, κάτι? Ένα παρουσιακό. Όχι, αυτό που λέγεται τώρα που διαφημίζεται. Με 100 ευρώ έχεις ασφάλεια νοσοκομιακή. Αν έχεις κάποιο λογαριασμό μια τράπεζα. Είναι πραγματική ασφάλιση αυτό? Προφανώς δεν είναι. Έτσι, και αν θέλετε να μπούμε πρώτα σε αυτό και να συμπληρώσουμε μετά ο κ. Καραβίας, θέλω να σας πω ότι βεβαίως και αυτό είναι ένα δίκτυο διανομής. Αλλά και αυτό πρέπει να στηρίζεται στις σωστές αρχές. Πρέπει ο καταναλωτής να αγοράσει κάτι που το έχει ανάγκη. Και όχι γιατί απλά ταιριάζει σε ένα marketing plan. Είναι χρήσιμο, δεν λέμε ότι δεν είναι χρήσιμο. Πρέπει πάρα πολύ χρήσιμο να ασφαλίσει το δάνειο του. Και πρέπει να έχει σωστή ενημέρωση. Και επίσης τι δεν πρέπει να έχει? Δεν πρέπει η τράπεζα να εκμεταλλεύεται τις παροχές που δίνει σε άλλα προϊόντα που είναι η δουλειά της, τη δεσπόζουσα θέση που έχει, για να παρασύρει τον καταναλωτή σε λύσεις στην αγορά προϊόντων που μπορεί να μην είναι φτηνότερες για αυτό. Το θέμα θα ήθελα Εγώ θέλω να παρακαλέσω τον Λάμπρο να μου δώσει χρόνο να κάνω μια ερώτηση έτσι λίγο συστηματική. Πριν μου δώσετε το λόγο. Καλά, να τελειώσουμε τις τράπεζες. Είναι ένα σημαντικό θέμα πραγματικά και ευχαριστούμε πάρα πολύ την εκπομπή
η οποία μας δίνει το λόγο σήμερα και συγχαρητήρια την εκπομπή αυτή, που μας δίνει το λόγο να θίξουμε ένα θέμα το οποίο πραγματικά είναι τόσο πολύ μεγάλο, το θέμα των τραπεζών. Τι εννοούμε? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα με τη συμπεριφορά των τραπεζών όσον αφορά το θέμα των πελατών τους για τα ασφαλιστικά θέματα. Εννοούμε το εξής, ότι είναι αδιανόητο σήμερα οι τράπεζες με επιμονή, θα έλεγα πολλές φορές και με απέτηση, να παίρνουν ασφαλιστήρια συμβόλαια εμπορικών και βιομηχανικών κινδύνων από τους μεσίτες με την απειλή της δανειοδότησης. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Αυτό συμβαίνει πριν 30 χρόνια, συμβαίνει και σήμερα. Σήμερα είναι πραγματικά, νιώθουμε μια τεράστια απειλή εμείς οι μεσίτες απέναντι στη συμπεριφορά των τραπεζών και πραγματικά είναι ακρογωνιαίος λίθος να λύσουμε αυτό το πρόβλημα μαζί με τη ΔΕΙΑ, με την Τράπεζα της Ελλάδος. Τι συμβαίνει, αγαπητοί κύριοι και αγαπητοί καταναλωτές, θα ήθελα να απευθυνθώ σε εσάς και στους συναδέλφους. Αντιμετωπίζουμε το εξής πρόβλημα. Ένας μεσίτης, ο οποίος κάνει μια έρευνα αγοράς για ένα μεγάλο βιομηχανικό και εμπορικό κίνδυνο, πραγματικά επιστρατεύει άτομα από το γραφείο του, επιστρατεύει πολλές φορές μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, εξειδικευμένους ανθρώπους, κάνει προασφαλιστικό έλεγχο και προσφέρει ένα έτοιμο προϊόν στην ασφαλιστική εταιρεία που κάνει έρευνα αγοράς. Πολλές φορές κάνει συνασφαλιστήριο συμβόλαιο, άρα αναγκάζεται να μεταβεί σε πολλές ασφαλιστικές εταιρείες και στην ουσία τι κάνει? Μια ολόκληρη μελέτη προασφαλιστικού ελέγχου, τεχνικού ελέγχου, την παραδίδει στην ασφαλιστική εταιρεία, μεσολαβεί το να φτιάξει το συμβόλαιο, του όρου, τις ειδικά απαλλαγές, να πει στην ασφαλιστική εταιρεία. Κάνει πραγματικά μια τεράστια δουλειά, κάνει μια δουλειά σαν να λέμε ένα διδακτορικό. Και η τράπεζα τι κάνει δηλαδή, ποιο είναι το πρόβλημα? Στην ανανέωση του συμβολέου, η τράπεζα με την δανειοδότηση την οποία έχει κάνει, πραγματικά επιβάλλει με τη δεσπόζουσα θέση που έχει, δίνοντας την δανειοδότηση στον πελάτη της, του επιβάλλει εντός εισαγωγικών, τον εξαναγκάζει, τον απειλεί να κάνει την ανανέωση του συμβολέου στη δική της ασφαλιστική εταιρεία. Αυτό απαγορεύεται. Σαφέστατα απαγορεύεται, όμως στην πράξη αυτό συμβαίνει. Είναι πραγματικά ένα τεράστιο πρόβλημα, διότι αυτή τη στιγμή η ανανέωση του συμβολέου είναι ένα πράγμα. Ετοιμάζουμε αυτή τη στιγμή, έχουμε ετοιμάσει μια επιτροπή παραπώνων που θα ενημερώσουμε τους διαμεσολαβούντες για όλα τα παράπονα τα οποία έχουμε, τα οποία είναι πάρα πολλά απέναντι στο θέμα αυτό, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε στοιχειοθετημένες προτάσεις απέναντι στη ΔΕΙΑ. Εγώ θα ήθελα να πάω την κουβέντα και παραπέρα. Θα ήθελα να ενημερώσω τους αγαπητούς συναδέλφους και το καταναλωτικό κοινό και εσάς προσωπικά ότι εμείς, σαν διαμεσολαβούντες, φυσικά πρόσωπα και νομικά πρόσωπα, πληρώνουμε φόρο στο κράτος, σαν επιχειρήσεις και φυσικά πρόσωπα που είμαστε. Το κράτος αυτή τη στιγμή χρηματοδοτεί τις τράπεζες και μέχρι σήμερα έχει χρηματοδοτήσει και επιδοτήσει με 100 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή λεπτά δικά μας των φορολογουμένων, τις τράπεζες. Και αυτή τη στιγμή εμείς, σαν διαμεσολαβούντες, σαν μια κοινωνία επαγγελματιών διαμεσολαβούντων, υφιστάμεθα ανταγωνισμό από τις τραπεζικές επιχειρήσεις και το τελευταίο πράγμα το οποίο θα θεωρούσαμε ηθικό και κώδικα δεοντολογίας είναι και να χρηματοδοτούμε έμεσα τις τράπεζες και να δεχόμαστε ανταγωνισμό σαν μια κοινωνία επαγγελματιών που απειλούμαστε, αντί οι τράπεζες να είναι μοχλή ανάπτυξη των επιχειρήσεων μας, είναι μοχλή συρρήκνωσης της δραστηριότητας μας. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Πολύ γρήγορα να συμπληρώσω, όχι μόνο για τους μεγάλους κινήσεις, πολύ σωστά περιγράφει το πρόβλημα του Καραβίας. Πάμε σε απλά πράγματα. Οι μισοί Έλληνες έχουν ένα δάνειο. Και μέσα από το δάνειο πρέπει να πληρώσουν την ασφάλιση του σπιτιού τους και την ασφάλιση της ζωής τους σε πολλές περιπτώσεις. Η δουλειά του ασφαλιστικού συμβούλου είναι, βλέποντας τις ανάγκες, να μπορέσει να του βρει, αν γίνεται, μια επίσης καλή εταιρεία με πιο οικονομικό ασφάλιστο, ιδιαίτερα σε αυτήν την εποχή. Φαντάζεστε να προτείνεις αυτό και να εκμεταλλεύεται η τράπεζα τη δεσπόζουσα θέση που μόλις είπαμε. Η τράπεζα όμως απαντάει, για να πάμε να κάνουμε το δικό του διαγώνιο. Απαντάει ότι. Ακριβώς δεν έχουμε κάποιο τραπεζίτη να τα πει. Απαντάει και λέει: εγώ έχω ένομο συμφέρον. Έχω δανείσει κάποιον και αν αύριο αυτό το αντικείμενο που έχει μπει ενέχειρο, υποθήκη, καταστραφεί, θέλω να ξέρω ότι η ασφαλιστική εταιρεία θα με πληρώσει και δεν θα κλείσει και κλείσει ένα 47. Άρα έχω λόγο να επέμβω και να πω ασφάλισέ του εκεί που εμπιστεύομαι την ασφαλιστική εταιρεία. Έχει δικαίωμα επιλογής ο πελάτης. Αυτό θα λέει η τράπεζα. Έχει δικαίωμα επιλογής. Και εδώ βάζετε και ένα θέμα πολύ σημαντικό. Αλλά να μην πούμε όμως τόσο πολλά εκεί. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση έτσι στον κύριο Καραβία και να τον ρωτήσω. Δεν είναι αυτή η ερώτηση που θέλω να απαντήσω. Αυτή είναι, ας την πούμε, τοποθέτηση. Πώς άντεξες, ήθελα να ξέρω, όταν αντίκρισες αυτά τα μάτια, τα υπέροχα, τα μπλε, τα ωραία της Ελίζαμπεθ Τέιλορ, όταν την ασφάλισες και σου στάθηκε εκεί μπροστά μια κουκλάρα, να πούμε. Πόσο χρόνο ήσασταν τότε? Εγώ ήμουνα 25 χρονών τότε. Και στάθηκε, την ασφάλισα τα μάτια της. Όχι μόνο την ασφάλισα. Μήπως η Ελίζαμπεθ Τέιλορ είχε το πρόβλημα? Επειδή ήταν 25χρονος, λέω γι' αυτό. Δηλαδή, ποια είναι αυτή η ιστορία, έτσι, για να το. Απλώς είναι μια ιστορία η οποία έγινε
Όταν εγώ είχα ξεκινήσει να εργάζομαι στους Λόρες στο Λονδίνο και επειδή είχα αφοσιωθεί στους εξειδικευμένους κινδύνους, έργα τέχνης και παραφερή ασφαλιστήρια συμβόλαια, ένα από τα συμβόλαια τα οποία ξεκινήσαμε να κάνουμε ήταν τα μάτια της Ελίζαβεθ Τέιλορ. Τι ασφάλισετε, τα μάτια της? Ασφαλίσαμε τα μάτια της Ελίζαβεθ Τέιλορ. Δηλαδή τι ήταν, ένα ποσό, για ποιο λόγο? Το ζητούμενο ήταν ότι ήταν 3 οφθαλμίατροι από τη μια μεριά και 3 δικηγόροι από την άλλη. Και εμείς ενδιάμεσα, ωραία, για να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε το ζητούμενο τι ασφαλίζουμε. Διότι το ζητούμενο που ήθελε να ασφαλίσει η Ελίζαβεθ Τέιλορ, τα χρώματα δεν αλλάζουν, ήθελε να ασφαλίσει την λαμπρότητα των ματιών της. Διότι πραγματικά όταν έμπαινε μέσα, διότι συναντηθήκαμε 3 φορές από πολλαπλές ώρες κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας του συμβολέου, όταν έμπαινε στο δωμάτιο δεν έμπαινε το σώμα της, έμπαιναν 2 φακοί οι οποίοι φωτίζανε όλο το χώρο, δηλαδή πραγματικά. Και πώς το τιμήσατε αυτό το ποσό για την ιστορία? Θα θες να πάρεις πολλά. Ασφαλίσαμε για 20 εκατομμύρια δολάρια το 1975. Και από τότε θα έλεγα, μια που του δίνετε τη σκητάλη, να σας πω ότι αυτό το συμβόλαιο αποτέλεσε τον κορμό του συμβολέου που σήμερα παγκοσμίως ασφαλίζουμε φωνές τραγουδιστών, ασφαλίζουμε σώματα ανθρώπων, καλλιτεχνών, καρχαρίες. Και αυτή την κουκλίτσα ασφάλισε στην Άνιστον. Ασφαλίσαμε τις γάμπες της Άτζη. Να μην προχωρήσω παραπέρα. Σταμάτα. Θα ήθελα λοιπόν να ρωτήσω. Θα ζηλεύατε την πραγματογνωμοσύνη που κάνατε. Λοιπόν, αφού μαζί μας έχουμε ένα στάρ των ασφαλιών. Μην υπερβάλλουμε. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι αυτές τις μέρες υπάρχουν πάρα πολλά δακρυσμένα μάτια, άλλα μάτια, ανθρώπων φτωχών, ανθρώπων οι οποίοι μπροστά τους έχουν μια μεγάλη κρίση και δεν είναι εύκολο να τα βγάλουν πέρα και δεν δακρύζουν ούτε για ρόλους ούτε για ηθοποιίες, αλλά δακρύζουν για πολλά άλλα πράγματα. Σε νοσοκομεία είναι πάρα πολύ σκληρό, ας πούμε, να βλέπεις έναν άνθρωπο μπροστά σε ένα χειρουργείο, σε ένα νοσοκομείο, ένα ορφανό παιδί που σταματάει σπουδές. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι μέσα στην κρίση που δακρύζουν όχι από δακρυγόνα αλλά από το κάψιμο της ζωής, αυτή την εποχή για αυτούς έχετε κάτι εσείς, τους Γαβαλάκης, εσείς, που να σταθείτε απέναντί τους και να τους δώσετε αυτή την ασφάλιση, ας πούμε, το χάδι, την αγάπη που χρειάζονται? Διότι η Ελίζαμπεθ είχε και όλα που είχε. Σε αυτό ήθελα να πω, έχετε εσείς προτάσεις τώρα για τους ανθρώπους γύρω μας που υποφέρουν, που δυσκολεύονται? Έχει ο ΣΕΜΑ προτάσεις ή ως... Θα σας πω. Ναι. Την ώρα που το περιγράφατε, πραγματικά αυτό που ήρθε στο μυαλό μου είναι αντίστοιχα, όχι Τέιλορ, αλλά ο Γιώργος, ο Κώστας, η Μαρία, αυτοί οι άνθρωποι που οι ασφαλιστές κάθε μέρα, ασφαλιστές εννοώ κάθε είδους διαμεσολαβών, πράκτορα, ασφαλιστικός μυστήριο, κάθονται απέναντί τους και πρέπει σήμερα περισσότερο παρά ποτέ να σκεφτούν ότι εκείνη τη στιγμή δεν κάνουν ένα επάγγελμα, κάνουν ένα λειτουργήμα. Πρέπει με το μικρό κομπόδεμα, το μικρό ιστέρημα που μπορεί να βρει από έναν άνθρωπο να του δώσει την καλύτερη δυνατή λύση για σοβαρά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει μπροστά του, ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο. Μια που είσαι από τα Χανιά, ήθελα να πω για κάποια Μαρία από τα Χανιά, η οποία είναι πάρα πολύ καλή φίλη και ένιωσε αυτά τα δάκρυα όταν έχασε τον άντρα της σε τροχαίο και πήγαινε έρχονταν μέσα στις ασφάλειες και είναι ντροπή μας να λέμε ότι επί ένα χρόνο να την ταλαιπωρούμε, έλα αύριο και έλα μεθαύριο, και στο τέλος δεν κατάφερε και να αποζημιωθεί όπως έπρεπε και με διάφορα. Πάρα πολλές φορές λοιπόν ήταν δακρυσμένη η Μαρία απέναντί μου και δεν ήξερα τι να τους πω. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να νιώθετε αυτή την αγωνία των ανθρώπων που έρχονται, στηρίζονται σε μια ασφάλιση, αλλά θέλουν την ασφάλεια. Αν πάτε στα Χανιά, στις Πλάτζια και ρωτήσεις που είναι η Μαρία, θα τη βρεις. Δίνουμε και χαιρετίσματα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα θέλω να πω. Μπορείτε να σταθείτε σήμερα στους ανθρώπους? Μπορείτε να παλέψετε τις εταιρείες να πληρώνουν γρήγορα και σωστά? Όχι μόνο μπορούμε, οφείλουμε, γιατί αλλιώς καλύτερα να αλλάξουμε δουλειά. Οφείλουμε να είμαστε εκεί, να μην σκεφτούμε εκείνη τη μέρα αν θα βρούμε έναν καινούριο άνθρωπο να ασφαλιστούμε και να βάλουμε πρώτα απ' όλα τη στιγμή που αυτός ο άνθρωπος θα πάρει τη βοήθεια που κάποτε εμείς του είπαμε ότι σε εμάς θα στηριχθεί εκείνη τη δύσκολη στιγμή, και αφού έτυχε να έρθει σε αυτόν τον άνθρωπο, εμείς πρέπει να είμαστε εκεί. Και αυτό είναι που δεν μπορεί να το υποκαταστήσει κανένα άλλο δίκτυο για μας. Και στους ανθρώπους σήμερα που δεν έχουν λεφτά ή θέλουν να μειώσουν το προϋπολογισμό του οικογενειακού και θέλουν να κόψουν κάποια έξοδα. Και το πρώτο κομμάτι είναι η ασφάλιση. Τι τους λέτε? Κύριε Μπερτσέ, να σας πω το εξής.
έχουμε υποχρέωση εμείς, σαν ασφαλιστικοί δημοσιολαβούντες και ειδικά εμείς οι μεσίτες, να πλησιάσουμε τις ασφαλιστικές εταιρείες, να τις πιέσουμε για τη δημιουργία νέων προϊόντων. Θεωρούμε αδιανόητο προϊόντα τα οποία έχουν κτιστεί αρχιτεκτονικά, δομικά πριν την κρίση, σήμερα να πουλούνται με την κρίση. Υπάρχει έλλειμμα δηλαδή προϊόντων που να ταιριάζουν. Ναι. Είναι ο ρόλος του διαμεσολαβητή σήμερα να πιέσει τις ασφαλιστικές εταιρείες για δημιουργία νέων προϊόντων, φθηνών προϊόντων που να καλύπτουν πραγματικά τις κουκούτσι ανάγκες των καταναλωτών μας και όχι να παραπλανούμε τους καταναλωτές μας δίνοντας του άλλα προϊόντα ή προϊόντα παλιάς κοπής με υψηλό ασφάλιστρο. Είναι ένα σημείο το οποίο είναι ανατρεπτικό σημείο, πρέπει να το φροντίσουμε και να πιέσουμε στις ασφαλιστικές εταιρείες. Μήπως καθήκατε κιόλας μέσα στα πολλά, κύριε Καβαλάκη, με τα πολλά προγράμματα. Εγώ θυμάμαι το 80, ναι. Ο φίλος μου και ανταγωνιστής μου, ο Φίλιππος ο Μωράκης, είχε ένα πρόγραμμα. Λίγο σύντομα. Που έλεγε μια απλή ιστορία, με 3 απλά πραγματάκια να ασφαλίζει μια οικογένεια. Μήπως χαθήκατε τώρα με τα πολλά και... Έχετε απόλυτο δίκιο. Πολλές φορές χανόμαστε, γι' αυτό που έχουμε να προτείνουμε και αυτό που μπορούμε να λέμε και στους συναδέλφους μας, όση δύναμη έχουμε και πάνω απ' όλο και στους πελάτες μας, μιλήστε για τις ασφαλιστικές σας ανάγκες. Είναι απλές. Αρκεί να τις δείτε και να θέλετε να τις αντιμετωπίσετε. Και εμείς είμαστε εκεί για να τις αντιμετωπίσετε. Συμφωνώ απόλυτα. Μία κουβέντα να πείτε. Τελειώνουμε. Γιατί τελειώνουμε, ναι. Τελειώνουμε τελείως. Τελειώνουμε τελείως. Πότε περάσει η ώρα. Θα ήθελα να ξαναρθείτε. Πραγματικά συγχαρητήρια γιατί δεν έχουμε πει ακόμα θίξει κανένα θέμα. Δεν έχουμε θίξει πρακτικά. Είμαστε παρόντες σε όλα. Προστιθέμενη αξία του δημοσιογραφικού στη νέα κρίση. Πραγματικά συγχαρητήρια, αλλά θέλουμε και όλο χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας, όπως και εσάς κύριε Καβαλάκη. Εμείς κύριοι κάναμε μια προσπάθεια, νομίζω ότι αναδείξαμε σήμερα τον ιδιαίτερο ρόλο που έχει ο ασφαλιστής, που πρέπει να είμαστε και εμείς δίπλα του και αυτός δίπλα σε εμάς. Θα τα ξαναπούμε την άλλη Πέμπτη. Ακολουθεί το ασφαλιστικό δελτίο της εβδομάδας. Καλή σας νύχτα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Με κέρδη έκλεισε το 2010 για τη συνεταιριστική ασφαλιστική, όπως ανακοίνωσε στη Γενική Συνέλευση της εταιρείας ο Γενικός Διευθυντής κ. Δημήτρης Ζορμπάς. Το 2010 τα έσοδα από ασφάλιστραν ήρθαν στα 47,2 εκατομμύρια ευρώ, έναντι 42,3 εκατομμύρια ευρώ το 2009, σημειώνοντας μία άνοδο κατά 11,5%, ενώ οι αποζημιώσεις που κατέβαλε η εταιρεία ήλθαν στα 32,1 εκατομμύρια ευρώ, έναντι 24,7 εκατομμύρια το 2009. Οι βασικοί μέτοχοι της εταιρείας, που είναι συνεταιριστικές οργανώσεις της Γαλλίας, Ιταλίας, Ελλάδας και άλλων ευρωπαϊκών χωρών, εξέφρασαν την ικανοποίησή τους για την πορεία της συνεταιριστικής ασφαλιστικής. Στα 204 εκατομμύρια ευρώ υπολογίζονται οι υποχρεώσεις της Commercial Value προς τους ασφαλισμένους, ενώ η περιουσία της φτάνει στο ύψος των 85 εκατομμυρίων έως 105 εκατομμυρίων ευρώ. Υπολογίζεται δηλαδή ένα έλλειμμα τουλάχιστον 100 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό αναφέρεται στην έκθεση του επόπτη χαρτοφυλακίου ζωής Commercial Value Γιάννη Παντελίδη προς την Εποπτική Αρχή της Τράπεζας της Ελλάδος. Τις επόμενες ημέρες αναμένεται η ανάρτηση από την Τράπεζα της Ελλάδος των συμβολέων της Commercial Value με τις απαιτήσεις του κάθε ασφαλισμένου. Μέσω μηχανημάτων αυτόματης πώλησης θα μπορούν να εξοφλούν οι πελάτες της Interamerican τα ασφάλιστρά τους. Τα μηχανήματα εγκαταστάθηκαν σε όλες τις μονάδες πωλήσεων του δικτύου της Interamerican. Συνεχίζονται οι ασκήσεις από τις ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες προκειμένου να διαπιστωθεί κατά πόσο είναι έτοιμες να υποδεχθούν τη νέα οδηγία Solvency 2 από τις αρχές του 2013. Η Τράπεζα της Ελλάδος κάλεσε όλες τις ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες να υποβάλουν μέχρι 30 Νοεμβρίου τα αποτελέσματα της άσκησης υπολογισμού των κεφαλαιακών απαιτήσεων φερεγγιότητας σύμφωνα με τις προδιαγραφές του Quantitative Impact Study νούμερο 5 με στοιχεία της 31 Δεκάτου 2010. Μία νέα πρωτοποριακή ηλεκτρονική πλατφόρμα συνεργασίας με τα δίκτυα πωλήσεων παρουσίασε η Generali. Η πλατφόρμα G-Box εξασφαλίζει την ελεύθερη πρόσβαση του συνεργάτη στην εταιρεία σε καθεστώς απόλυτης διαφάνειας και με συστήματα που είναι αποτελεσματικά και εύκολα στη χρήση. Νέα προϊόντα ασφάλισης φωτοβολταϊκών συστημάτων ανακοίνωσε η ΑΞΑ, υπογραμμίζοντας ότι συνδυάζουν την καινοτομία, το ανταγωνιστικό κόστος, την απλότητα και την ευελιξία. Τα νέα προϊόντα καλύπτουν φωτοβολταϊκούς σταθμούς, πάρκα, καθώς και οικιακές μονάδες εγκαταστημένες σε στέγες μονοκατοικιών, πολυκατοικιών, μικρών επιχειρήσεων, κτηρίων δημοσίου και μη κερδοσκοπικών οργανισμών, εμπορικών και βιομηχανικών επιχειρήσεων. Μία ενδιαφέρουσα και ενημερωτική ημερίδα παρακολούθησαν σήμερα το πρωί όσοι παρευρέθησαν στην εκδήλωση της Matrix για τους καταστροφικούς κινδύνους με θέμα το μέλλον του μοντέλου σεισμού στην Ελλάδα, εξέλιξη ή επανάσταση. Στην ημερίδα παρουσιάστηκε το νέο μοντέλο της RMS, μοντέλο το οποίο λαμβάνουν υπόψη οι περισσότεροι αντασφαλιστές για την τιμολόγηση του κινδύνου του σεισμού στην Ελλάδα. Αυτά από εμάς. Καλό βράδυ.